παρέα. Σε ευχαριστώ πολύ που πήρες τηλέφωνο. Φίλιππε. Αποφάσισα. Θα έρθω μαζί σου. Θα έρθω μαζί σου στο Παρίσι. Μαράκι μου, αλήθεια το λες. Μην με παρεξηγήσεις. Θέλω να πω ότι εγώ θέλω όσο τίποτα άλλο στον κόσμο να είμαι στο Παρίσι μαζί σου. Απλά θέλω να πω, είσαι σίγουρη, θέλω να είσαι σίγουρη. Το σκέφτηκες καλά? Ναι, Φίλιππε. Ναι. Ναι. Είμαι σίγουρη. Εντάξει, ξέρω ότι θα μου λείψουν οι γονείς μου, ο Νικόλας, φίλες μου στη δουλειά, η Ελλάδα. Το ξέρω, γι' αυτό λοιπόν και εγώ. Άσε με να τελειώσω. Παρ' όλα αυτά, η δουλειά σου στο Παρίσι θα είναι η αφορμή για μια καινούργια αρχή και για τους δυο μας. Μ' αρέσει πάρα πολύ που το σκέφτεσαι έτσι, μια καινούργια αρχή. Εξάλλου το Παρίσι είναι υπεύθυνο για όλα. Το Παρίσι με έμαθε να αγαπώ κάθε νέα αρχή. Μαρία μου, είμαι χιλιοευτυχισμένος, τρισευτυχισμένος. Νιώθω ότι μπορώ να πετάξω τώρα. Κοίτα να δεις. Φίλε, έλα. Και με ποιον θα πάω εγώ στο Παρίσι, ρε? Με μένα. Is your fear less than breath? Στην υγεία μας. Στην καινούργια μας ζωή στο Παρίσι. Θέλω να σε βλέπω πάντα έτσι ευτυχισμένη. Να μην πάψω ποτέ να σε βλέπω να χαμογελάς. Θα είμαι, Φίλιππε. Θα είμαι πολύ ευτυχισμένη. Το Παρίσι, εσύ. Κάθε μέρα θα είναι διαφορετική από την προηγούμενη. Τι έχεις, δεν είσαι χαρούμενος, το μετάνιωσε. Τι λες τώρα, και βέβαια δεν το μετάνιωσα. Καλά. Να σκεφτόμουν. Άστο αυτό. Τι πράγμα? Μαρία μου, μου έχει κολλήσει μια ιδέα. Μου έχει κολλήσει πάρα πολύ. Τι ιδέα? Έλα, Φίλιππε. Δεν έχουμε πει ότι εμείς μπορούμε να συζητάμε τα πάντα? Ναι, το έχουμε πει. Μαρία, μη μου θυμώσεις. Απλά σκεφτόμουν πως ο λόγος που έρχεσαι μαζί μου στο Παρίσι δεν είναι για να κάνεις ένα καινούριο ξεκίνημα. Είναι για να ξεφύγεις από κάτι. Από κάποιον θέλεις να πεις? Να. Κοίτα, Φίλιππε, ξέρω γιατί το σκέφτηκες αυτό. Μαρία, άστο, εντάξει, δεν θέλω να σε στενοχωρώ. Άστο, καλύτερα. Όχι, δεν με στενοχωρείς. Απλά πρέπει να ξεκαθαρίσουμε κάποια πράγματα. Γι' αυτό λοιπόν, εγώ θέλω να σου πω ότι οι αποφάσεις που παίρνω για τη ζωή μου δεν έχουν να κάνουν με τον Αλέξη. Έχεις δίκιο. Συγγνώμη, σου ζητάω χίλια συγγνώμη. Τι να πω, ελπίζω να μην σε έκανα να νιώσεις άσχημα τουλάχιστον. Δεν νιώθω άσχημα. Ίσα-ίσα που νιώθω πάρα πολύ όμορφη επειδή θα φύγουμε μαζί. Και εγώ χαίρομαι πάρα. Στην υγεία μας πάλι. Στην υγεία μας. Και δεν θέλω τίποτα να επισκιάσει τη χαρά μας αυτή. Μην ανησυχείς. Βέβαια, πρέπει να το ανακοινώσω και στους γονείς μου. Δεν ξέρω πώς θα το πάρουμε. Ωχ, ναι. Έχουμε και αυτή τη δοκιμασία. Για τον πατέρα μου ανησυχώ πιο πολύ.